κάνεις στην εταιρεία? Γεια σας, είμαι η Τσεγγελίδου Μαρίνα και είμαι manager ανθρώπινου δυναμικού στην εταιρεία TrueWork. Διαχειρίζομαι δηλαδή τις διαφορετικές και πολύ ξεχωριστές προσωπικότητες της εταιρείας. Μαρίνα, τι είναι η TrueWork για εσένα? Η TrueWork για μένα είναι οι άνθρωποι της. Χωρίς αυτούς καμία διαδικασία ή στρατηγική δεν έχει αποτέλεσμα. Είναι το εργαλείο που μας βοηθά να κάνουμε πιο ανθρώπινη τη διαχείριση, χωρίς να χανόμαστε σε εξελάκια και χαρτιά. Τι σημαίνει διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού στην καθημερινή πρακτική? Στην πράξη σημαίνει να είσαι εκεί για τους ανθρώπους της TrueWork, από την πρόσληψη, την εκπαίδευση και την εξέλιξή τους, μέχρι το να ακούσεις ένα μικρό πρόβλημα που μπορεί να απασχολήσει τη μέρα κάποιου. Είναι η ισορροπία ανάμεσα στο να στηρίζεις το business και να φροντίσεις τους ανθρώπους πίσω από αυτό. Πώς το πετυχαίνεις αυτό στην καθημερινότητά σου? Με πολύ καλή οργάνωση, με διάθεση να ακούς και με μικρά πράγματα που κάνουν τη διαφορά. Άλλωστε δεν είναι πάντα οι μεγάλες αποφάσεις, καμιά φορά αρκεί το να πεις ένα ευχαριστώ ή να δημιουργήσεις χώρο για συζήτηση. Και βέβαια με εργαλεία όπως η TrueWork που μας λύνουν τα χέρια στην παρακολούθηση και το πλάνι. Τι αγαπάς περισσότερο στη δουλειά σου? Το να βλέπω την εξέλιξη των ανθρώπων της TrueWork, να προσλαμβάνεις κάποιον, να τον βλέπεις στην αρχή της διαδρομής του και μετά από λίγο καιρό να διαπιστώνεις ότι έχει βρει το ρόλο του, έχει εξελιχθεί και συμβάλλει ουσιαστικά. Είναι σαν ένα κομμάτι του puzzle να κουμπώνει στη σωστή του θέση. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρίνα. Και εγώ σας ευχαριστώ.